Γεια σας, σήμερα με το ολοκληρωμένο βίντεο θα σας δείξω πώς μπορείτε να κατεβάσετε πώς μπορείτε να κατεβάσετε skin για το LOL εδώ και θα σας δείξω με ποιο πρόγραμμα μπορείτε να το κάνετε και από πού θα κατεβάσετε τα skin κτλ. Πρώτα απ' όλα, για να κάνετε το skin χρειάζεστε το LOL Skin Installer, το οποίο αυτό μπορείτε να το κατεβάσετε από εδώ. Να σας δείξω. Πρώτα πρέπει, όπως το κατεβάσετε αυτό, θα σας δείξω και μετά πώς μπορείτε να κατεβάσετε τα skin. Και από εκεί μπορείτε, όπως βλέπετε εγώ, από τα βιβλιαράκια, και μπορείτε να το κάνετε, το κατεβάσετε και να κάνετε τα skin. Το κατεβάζετε LOL Skin Installer download. Εδώ το πρώτο. Πάμε εδώ το πρώτο. Και όπως βλέπετε εδώ, αυτό το κατεβάζετε. Εγώ δεν το κατεβάζω επειδή το έχω ήδη, όπως βλέπετε. Τέλος πάντων, μετά για να το κατεβάσω βασικά, αφήστε το άλλο βιβλιαράκι. Θα σας δείξω μισό λεπτό. Θα σας βγάλει πρώτα απ' όλα έτσι. Εσείς θα κάνετε αυτό εδώ, την εγκατάσταση. Βασικά, το βιβλιαράκι που θα σας ανοίξει θα έχει αυτό το φάκελο μέσα. Το φάκελο που σας ανοίξει το βιβλιαράκι, το παίρνετε το φάκελο, το πετάτε έξω. Το βάζετε έξω το βιβλιαράκι και από εκεί μετά από το βιβλιαράκι κάνετε εκείνο αυτό εδώ, το install που σας λέω. Μετά πως γίνει το install θα σας βγάλει αυτό καινούριο το φάκελο, το οποίο το πρόγραμμα είναι αυτό. Αυτό είναι το πρόγραμμα που πρέπει να κατεβάσετε για να βγάλετε τα skin. Μετά απ' όλα σας δείξω από πού θα κατεβάσετε το skin και τα λοιπά. Στο λεπτό εδώ, πώς βλέπετε, στο λεπτό να φορτώσει. Όπως βλέπετε εδώ, legocraft.com skins, το οποίο μπορείτε να διαλέξετε παίχτες και τα λοιπά. Ας πούμε να πω ότι θέλω το chat, hot και αυτό. Πατάτε πάνω στη φώτο. Όπως σας ανοίξει, εδώ όπως βλέπετε, αρχίζετε λίγο κάτω, όπως βλέπετε download, το κατεβάζετε και το κατεβάζετε εδώ έτσι βιβλιαράκι, όπως βλέπετε εδώ. Πρώτα απ' όλα, για να το βγάζετε έτσι βιβλιαράκι, χρειαζόσαστε το πρόγραμμα WinRAR, WinRAR, το οποίο πρέπει να κατεβάσετε εκείνο. Τώρα δεν μπορώ να σας δείξω πώς μπορείτε, απλώς μπορείτε να το κατεβάσετε μόνοι σας. Γράψτε WinRAR στο Google, WinRAR download, τέλος πάντων. Όπως το κατεβάσετε, αφού κατεβάσετε και το skin, ας πούμε εγώ παίρνω αυτό εδώ με το team που έχω κατεβάσει, το ρίχνετε έτσι εδώ μέσα. Εδώ βάζετε το όνομα του, Timo2, και όπως βλέπετε αυτό εδώ το skin είναι. Πατάτε, επιλέγετε εκείνο, ή άμα έχετε πολλά κάνετε skin έτσι κτλ. Εγώ επιλέξα το Timo μόνο, το οποίο τα άλλα τα έχω. Τέλος πάντων, αυτό είναι δικό μου. Πατάτε εκεί, μετά πατάτε εδώ όπως βλέπετε install εδώ κάτω. Αφού κάνετε το install, εδώ πατάτε save. Εδώ σας βγάζει αυτά, δεν τα πειράζετε, βασικά έτσι τα αφήνετε, πατάτε done. Και ok. Αυτό ήταν το οποίο τώρα έγινε το skin. Θα σταματήσω εδώ το βίντεο μου και θα μπω στο LOL για να σας δείξω πώς έγινε το skin. Και από εκεί πατάω εδώ να φτιάξω το game. Game. Εδώ. Start game, yes. Timo. Captain Timo on duty. Βλέπετε εδώ, αλλά δεν το έχει το κρατάτε έτσι classic. Θα σας δείξω το skin γίνεται έτσι.
Όλα λεπτά να φορτώσει. Το οποίο σε μένα εντάξει, εδώ μπορεί να μην σας το δείξει, όπως μπείτε στο game. Να το πετυχαίνετε κι εσείς. Και όπως βλέπετε, εδώ βλέπετε το skin, W, όλα αυτά λοιπά, flash. Εύκολα να το πετύχετε κι εσείς, εύκολα να πετύχετε κι εσείς και να έχετε εσείς τα skin. Ευχαριστώ. Άμα θέλετε κάντε ένα like, άμα κάνετε θα χαρώ. Και αυτά. Γεια σας.